Ονομάζομαι Βίρο Θεοδωρόπουλος και ασχολούμαι με το stand-up comedy, τα μαθηματικά και τη μουσική. Ξεκίνησα πριν από 2,5 χρόνια στο διαγωνισμό που είχε οργανώσει το Πολύτροπο Τέχνης στο Open Mic. Δήλωσα συμμετοχή εκεί και μετά κανόνισα παράσταση με τον Δημήτρη Χριστοφορίδη και τον Θωμάτο Τζαλαπάτη και τον Δημόπουλο. Και πιο πριν έπαιζα μουσική και κάνω μαθήματα μαθηματικών και πράγματα τα οποία τα αγαπούσα πάντα και τα έκανα έτσι με αρκετή θέρμη, αλλά δεν συγκρίνεται με την αγάπη με την οποία κάνω το stand-up. Δηλαδή από την ώρα που το βρήκα θεωρώ ότι νομίζω είναι από τα καλύτερα πράγματα που μου έχουν συμβεί. Εντάξει, το χιούμορ πάντα ήταν παρόν. Ο μπαμπάς μου πάντα προσπαθεί να κάνει κάποιο αστείο, ο παππούς μου ήταν αστείος, η μητέρα μου λιγότερο, αλλά πάντα ήταν ένας τρόπος να επικοινωνούμε με το χιούμορ και με τους φίλους μου ήταν έτσι και πάντα ψάχνω. Έχω πει πάρα πολλά κακά αστεία σε παρέες, δεν είμαι καν αστείος στην παρέα μου, αλλά όχι, και η κωμωδία και το χιούμορ το βρίσκω ότι είναι αρκετά σημαντικό. Είναι γύρω στο 72,5%. Εκεί πιστεύω. Υπάρχει πάντα κάποιο στοιχείο ενός αστείου θα είναι αληθινό. Είτε είναι το συναίσθημα το οποίο θες να μεταδώσεις, είτε είναι το περιστατικό το οποίο περιγράφεις, είτε είναι η οπτική σου. Κάτι από όλα θα πρέπει να είναι αλήθεια, γιατί αυτό ουσιαστικά είναι που σκαλίζεις και το κάνει αστείο. Γιατί αυτό μπορείς να αντιληφθείς και καλύτερα πράγματα τα οποία είναι δικά σου κατά μία έννοια. Δεν μπορείς να κάνεις απλά αστεία χωρίς τελείως αμέτωχος, τελείως στεγνός, χωρίς να έχεις καμία προσωπική εμπλοκή. Προφανώς οι αφορμές κάποιες είναι αληθινές και απλά βάζεις μια άλλη κατάληξη για να είναι λίγο πιο αστείο, αλλά συνήθως όχι, έχει μικρή σχέση με την πραγματικότητα. Συνήθως θα ξεκινήσω από μια παρατήρηση, μια αφορμή, την οποία θα τη σημειώσω σε κάποιο μπλογκάκι. Όταν αυτό θα πάω να το δοκιμάσω, πριν το δοκιμάσω σε κοινό, θα το δοκιμάσω σίγουρα σε φίλους, δηλαδή θα τους τηλεφωνήσω. Έχω 2-3 έχω ένα παιδικό φίλο, τον Ιάκωβο, που του δοκιμάζω πάρα πολλά κείμενα. Ενίοτε τα στέλνω και γραμμένα για να μου πει μια γνώμη. Και αυτό που έχω βρει, γιατί δεν υπάρχει κάποιο βιβλίο το οποίο σου εξηγεί πώς να γράψεις, έχω βρει ότι καλό είναι να περιορίζομαι σε μια σελίδα Α5 που είναι μισή σελίδα Α4 ή διπλάσια σελίδα από την Α6 ή το 1/4 από μια σελίδα Α3, και η οποία είναι περίπου 1 λεπτό αν έχει καλά γέλια, ας πούμε, και αν έχει καλά αστεία, και αν μέσα σε μια σελίδα Α5 δεν έχω αυτό που πίστευα ότι είναι αστείο, δεν έχει 3-4 καλά αστεία, μάλλον δεν είναι για να λέγεται στο κοινό. Αλλά και πάλι μπορεί να δοκιμάσω κάτι στο κοινό το οποίο να είναι αδούλευτο, ελπίζοντας ότι θα βγει μόνο το αστείο, που δεν γίνεται. Εντάξει, το αγαπημένο μου beat, μάλλον το καλύτερο beat που έχω γράψει, για να το θέσουμε, δεν είναι θέμα, είναι το αγαπημένο μου, είναι όλα παιδιά μου. Όχι, το αγαπώ πολύ γιατί έχει μια σχετική επιτυχία, είναι το κείμενο για το 140 για το λεωφορείο, το οποίο μου πήρε αρκετό καιρό. Δηλαδή δεν μου πήρε αρκετό καιρό να το γράψω, δηλαδή άπαξ και άρχισα να το γράφω έτσι και να το βάλω για να το δοκιμάσω. Έγινε σχετικά γρήγορα, αλλά η ιδέα του να γράψω ένα κείμενο για το 140 την είχα, ξέρω, κάνα εξάμηνο, 7μηνο, και τη δοκίμαζα. Είχα ένα φίλο, το Στέλιο, και κάναμε διάφορες παρατηρήσεις για το 140. Είχα μια κουβέντα με το Λάμπρο το Φυσφή, ο οποίος μου εξηγούσε ότι η κωμωδία είναι ένα λεωφορείο το οποίο απλά πηγαίνει ευθεία και μετά ξαφνικά κάνει δεξιά, και η αρχική παρατήρηση για το 140 ήταν ότι όντως έχει παράξενη διαδρομή, γιατί είναι το μόνο cross-town λεωφορείο στην Αθήνα. Δηλαδή όντως όλα τα λεωφορεία πηγαίνουν είτε από το κέντρο σε κάποιο προάστιο, κάνουν το γύρο μιας πλατείας και ξαναεπιστρέφουν στο τέτοιο, ενώ το 140 είναι το μόνο το οποίο διασχίζει ουσιαστικά κάθετα δήμους. Και το δοκίμασα εκεί που πίστηκα ότι πρέπει να το δοκιμάσω, γιατί δεν ήξερα ακριβώς γιατί είναι αστείο και γιατί μου φαίνεται αστείο. Δοκίμασα κάποια αστεία στον Αριστοτέλη το Ρήγα, μια φορά σε ένα comedy jam στο σπίτι, είδα ότι γέλαγε αρκετά και το έκανα μετά σε ένα open mic και είδα ότι πιάνει.
Άγχος έχεις πάντα για κάποια πράγματα, απλά αρχίζει και εξειδικεύεται. Δηλαδή στην αρχή έχεις ένα άγχος συνολικό, υπαρξιακό, ότι βγαίνω σε σκηνή, εκτίθεμαι. Μετά από 40-50 παραστάσεις αρχίζεις και έχεις άγχος σε πιο λεπτές αποχρώσεις του κειμένου σου, για το πώς στείνεσαι, για το πώς απευθύνεσαι στο κοινό, για το πώς στέκεσαι, για το και καινούργια αστεία που θα δουλέψουν, για παλιά αστεία που δεν τα πίστεψες με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή αρχίζει και γίνεται πιο, και ίσως και λίγο πιο δημιουργικό, και γίνεται ενδεχομένως και πιο διαχειρίσιμο. Αλλά πάντα θα υπάρχουν και κάποιες παραστάσεις που είτε το βλέπεις, είτε ο χώρος δεν σε εμπνέει, είτε το κοινό ή η δική σου διάθεση, που θα πεις εντάξει, σήμερα παίζει και να πεθάνω. Εντάξει, καλύτερη στιγμή είναι, θα μπορούσα να πω, όταν είπα το 140 στη Αλήθεια στον Μπερντέ, που είχε πάει πολύ καλά, αλλά εντάξει, όχι πάντα όταν θα περάσει πολύ ωραία ένα αστείο, είναι εκείνη την ώρα είναι η καλύτερη σου στιγμή. Και μετά είναι ένα αστείο το οποίο δεν περνάει και εκεί είναι η χειρότερη σου στιγμή. Έχω αρκετές φορές έχω πει κείμενο και έχω τελειώσει με την αυτοπεποίθηση ότι ήταν πάρα πολύ αστείο και δεν ήταν καθόλου. Και σε κείμενα που νόμιζα ότι ήταν και είχαν δουλέψει και σε καινούρια πράγματα. Εντάξει, μια φορά στο Mike's ήταν μια κοπέλα που πετάχτηκε και κάτι έλεγε και δεν μπόρεσα να το διαχειριστώ. Δεν ήταν ακριβώς ένα heckling, αλλά δεν με ρώταγε κάτι, δεν μου απίθυνε κάπως το λόγο. Ήταν σαν να είχε σύνδρομο του Ρέσα κάπως και δεν μπόρεσα να πιάσω την επικοινωνία και το χειρίστηκα λίγο λάθος. Αλλά εντάξει. Εντάξει, να πούμε πρώτα, το open mic είναι μία μορφή παράστασης για stand-up comedy που έχει συνήθως ένα παρουσιαστή, πάντα έχει ένα παρουσιαστή, και έχει κωμικούς οι οποίοι θέλουν να δοκιμάσουν για πρώτη φορά ή τέλος πάντων για τρίτη, τέταρτη φορά που ξεκινάνε το stand-up και θέλουν να δουν πώς είναι και είναι επίσης και ένας χώρος για να έρθουν παλιοί κωμικοί να δοκιμάσουν νέο υλικό, το οποίο είναι ανέτοιμο για να μπει σε μια παράσταση που θα έχει εισιτήριο και ο κόσμος θέλει να διασκεδάσει. Το open mic είναι πιο καθημερινή κωμωδία, δεν είναι μια επαγγελματική παράσταση, είναι μια παράσταση πιο για δημιουργία, για προσανατολισμό, και είναι και πολύ καλό βέβαια και για να εισάγει κάποιον ο οποίος δεν έχει ξαναδεί stand-up comedy, γιατί θα δει 10 και παραπάνω κωμικούς μέσα σε μία βραδιά, οπότε σίγουρα θα εδραιώσει στο μυαλό του τη φόρμα της stand-up κωμωδίας και στους 10 δεν μπορεί, κάποιοι θα σ' αρέσουν, δηλαδή κάτι θα δεις. Δεν είναι δύσκολο να οργανώσεις ένα open mic, δηλαδή εντάξει, χρειάζεται να έχεις κάποια κείμενα για να μπορείς να το παρουσιάσεις και να συντονιστείς, να έρθει κόσμος να παίξει. Δεν γίνεται για αυτό που το κάνει το open mic, γίνεται προφανώς για να παίζουν, και είναι σημαντικό αυτή τη στιγμή να διοργανώνονται open mic στην Αθήνα για να έχουμε όλο και περισσότερους κωμικούς. Όσο περισσότεροι κωμικοί υπάρχουν, κάποιοι θα προκύψουν και θα είναι καλοί, θα δημιουργήσουμε μια σκηνή. Με κάθε έναν κωμικό ο οποίος μπαίνει, ουσιαστικά μπαίνει και η παρέα του με κάποιο τρόπο στο χώρο του stand-up, οπότε βλέπει, αρχίζει και το παρακολουθεί, οπότε σιγά σιγά μεγαλώνει η σκηνή και χρειάζονται και πρέπει να γίνονται, και μέχρι στιγμής πάμε τα καλά. Έχω χεστεί στο τάλιρο. Όχι, δεν ξέρω. Εγώ προσωπικά δεν είμαι σε αυτό το σημείο. Ενδεχομένως κάποια στιγμή να μπορούμε. Εντάξει, κάθε φυσικός έχει και έναν επόμενο. Δηλαδή το ένα έχει το δύο, γιατί έχεις μια τέτοια συνάρτηση ουσιαστικά και έχεις ορίσει μια τέτοια πράξη μέσα. Αυτά είναι στα αξιώματα του πεανού. Ναι. Δεν μπορώ να την απόρρω, μαλάκα. Μαλάκα, τι θες να σου πω.
Δεν έχω, δεν θα σου απαντήσω. Μακρινή έτσι, σχέση. Έπαιζα παλιά σε μια μπάντα, άκουγα παλιά πολύ μουσική. Τώρα πλέον δεν παρακολουθώ με την ίδια θέρμη. Δηλαδή νομίζω που ακούω τα τελευταία 10 χρόνια τα ίδια πράγματα που άκουγα τότε. Έπαιζα σε μια μπάντα, έμαθα πάρα πολλά από εκεί γιατί έπαιξα με εξαιρετικούς μουσικούς και πολύ καλούς φίλους. Και έμαθα ουσιαστικά πώς είναι να δουλεύεις για να φτιάξεις κάτι πρωτότυπο και κάτι δικό σου. Δηλαδή έμαθα τη διαδικασία και προσπαθώ να την εφαρμόσω και στο stand-up. Γιατί για να φτιάξεις ένα καλό κομμάτι χρειάζεσαι μια κεντρική ιδέα, χρειάζεσαι πάρα πολύ δουλειά και τα σωστά στάδια αφαίρεσης, ό,τι κάνεις και στην κομμωδία. Μ' αρέσει το ροκ. Video game, εντάξει δεν είναι πολύ τελευταία, είναι πάνω νομίζω 3 χρόνια που το έχω παίξει, αλλά ήταν το Machinarium. Είχα πάθει μεγάλη πλάκα, είναι από ένα πολύ μικρό στούντιο στην Τσεχία, το οποίο έχει και πάρα πολύ έτσι προσεγμένη αισθητική, ένα adventure point and click game είναι και δεν ξέρω άλλο adventure point and click και δεν έχω χρησιμοποιήσει ποτέ νομίζω τις λέξεις adventure point and click ξανά. Αλλά όχι, ήταν καταπληκτικό και η μουσική του ήταν έτσι πολύ ambient, ήταν πολύ, πολύ ωραίος κόσμος. Εντάξει, θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ σε όσους κωμικούς έχουν ξεκινήσει τον τελευταίο καιρό και μέσα στα open mic όπως γνωριστήκαμε κι εμείς και σε όλο το κοινό το οποίο έχει έρθει και γενικά είναι πολύ ευχάριστο που γεννιέται τώρα μια σκηνή stand-up κωμωδίας αρκετά ενεργή και ας ελπίσουμε να πάνε όλα καλά. Τι διαμάντια μου στείλες. Κομπλέ. Είστε εντάξει εσείς. Είναι ποιοτικό.